Λοιπόν, αγαπητοί μας ψηφοφόροι, έχουμε να κάνουμε την πρώτη ομιλία. Πρώτη σοβαρή ομιλία του κόμματός μας. Ως εκπρόσωπος του κόμματος, ο Νίκος ο Direct, γιατί δίνουμε απλά Direct, θέλω να σας πω τις υποσχέσεις του κόμματος. Το κόμμα αυτό θα μας βγάλει από το λιμόνι. Γι' αυτό και μπορείτε να το ψηφίσετε με έναν τρόπο, κάνοντας like στη σελίδα μας. Καταλάβετε? Κάνοντας like στη σελίδα μας. Αν δεν κάνετε like στη σελίδα μας, δεν μπορείτε να πάρουμε ψήφο. Κάντε like στη σελίδα μας και θα πάρουμε ψήφο. Και θα ελευθερωθούν όλοι οι οπαδοί, θα πέσει η μπατσαρία και θα τελειώσει η δικτατορία του μνημονίου και όλα αυτά τα πράγματα. Γι' αυτό καταλάβετε το, ψηφίστε μας τώρα με ένα like. Με ένα μόνο like. Με ένα like. Με 20 like θα σκοτώσουμε τον αντιφασιστικό πλέον Τζέφρι. Θα σκοτώσουμε τον Τζέφρι, το λέμε, θα σκοτώσουμε τον Τζέφρι. Θα σκοτώσουμε τον Τζέφρι, το λέμε. Με 40 like θα σας βγάλουμε από το μνημόνιο και θα χρεοκοπήσουμε για 1 χρόνο. Για 1 χρόνο. Όχι για 2, ούτε για 3, όπως λένε άλλοι. Για 1 χρόνο. Και θα πιστεύουμε στην δραχμή και θα κάνουμε την δραχμή το πιο μεγάλο νόμισμα. Με 85 like θα δώσουμε θέσεις εργασίας σε όλους. Και όταν εννοούμε όλους εκτός από τα μέλη της κυβέρνησης. Ή όχι, όταν λέω όλοι, εννοώ όλοι εκτός από τους πασοκτζίδες, τους νομιμοκράτες και όσους δεν μας ψηφίσουν. Επίσης, η ευρεία από την όλα του κόμματος. Μπορείτε να μας ψηφίσετε επίσης, ακόμα και οι ανήλικοι, του Μασάιτ. Δεν το κάνω λίγο. Γι' αυτό και θα εκδιώξουμε ελευθεριά στους οπαδούς. Κανονική ελευθεριά. Οι μπατσάοι. Θα απολυθούν οι μπάτσοι. Θα μείνουν μόνο όσοι είναι χρήσιμοι. Όσοι μπάτσοι δεν προσφέρουν και πάνε μόνο για να βλέπουν οπαδούς, θα εκτελούνται. Όποιον μπάτσο εδώ να ρίχνει το πληγόνο ξανά, θα τον χτυπήσω με το σφουγγιά. Και θα του κάνω direct. Γι' αυτό με λένε Νίκο direct. Ως μέλος του κόμματος. Ως εκπρόσωπος τύπου. Γι' αυτό λέω υποστηρίξτε την τοπική σας ομάδα. Support your local team. Your local football team or basketball team or handball team. Or volley or polo. Έχουν πολλά άθληματα. Μετά θα δώσουμε
Ωραία, λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν. Έχω επίσης να σας κάνω μια αναφορά. Σήμερα παίζει τελικό Champions League. Λέω προγνωστικά ότι η Bayern θα νικήσει πέδες. Βάλτε το στοίχημα για την Bayern. Η Chelsea δεν λέει τώρα. Δεν μπορεί. Όσοι και αν θέλουν να νικήσει, εγώ η Chelsea. Δεν πάει το πράγμα, έχει τόσες απουσίες. Θα πάει. Πώς είναι Bayern. Ωραία, πώς είναι. Ωραία, πώς είναι Bayern. Η Bayern, η Chelsea Bayern. Έλα δώσου τώρα. Έλα δώσου τώρα. Τώρα σου μαλάκα. Μισό πέρας. Μισό πέρας. Έλα μαλάκα. Μπες στο να του κοιτάξε πούστη. Τώρα μου αγορά. Λοιπόν, επίσης, θα υποστηθούμε ελευθερία στους οπαδούς. Θα επιτραπούν τα καπνογόνα στα γήπεδα. Τα κορεό. Οι στιγμές. Θα απαγορευτούν τα δακρυγόνα. Ειδικά τα λιγμένα. Και οι οπαδοί θα ραβεύσουν. Λοιπόν, μισό πέρας, να δω πώς πηγαίνω, να δω πώς είναι. Αν δεν πέρας, σου πέρας. Ρε Μπάμπη, ρε στο Μπάμπη. Τραγούδας. Σε όλο το πέρας, το κάνω τώρα. Και τώρα ας πούμε ένα συνέδημα, χιλιόμετρα πολλά για να κάνω εγώ. Το βρήκα τώρα. Το Champions League, το μεγάλο τελικό, θα πάει. Τα έχω δει γιατί τα έχω τα στημένα. Το έχω στήσει το παιχνίδι. Και δεν το έχω κάνει γάλα, το έχω κάνει λίγο μαρινέικο. Μπάγκερ Μονάχου Τσέλσι. Παίξτε το Χ. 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 Όχι, λάθος, παιδιά, λάθος. Άσο. Θα μπερδεύτηκε. Άσο πέρας. Λάθος. Ωραία, τα λέμε και λεπταριά στους οπαδούς και στους αναρχικούς. Δεν είμαι αναρχικός, αλλά είμαι οπαδός. Χούλιγκαν.